Ιδιαίτερη αίσθηση έκανε η εμφάνιση του Μαχαθίρ Μοχάμαντ, του μακροβιότερου ηγέτη της Μαλαισίας, κατά τη δεύτερη μέρα των διαδηλώσεων στην Κουάλα Λουμπούρ. Ο 90χρονος πρώην πρωθυπουργός της Μαλαισίας προέτρεψε τον λαό να δείξει τη δύναμή του, όπως είπε, και να συνεχίσει τις κινητοποιήσεις για την ανατροπή του σημερινού πρωθυπουργού Najib Razak. Δεν υπάρχει κράτος δικαίου. Ο μόνος τρόπος για το λαό προκειμένου να πάρει πίσω το παλιό σύστημα είναι να διώξει αυτόν τον πρωθυπουργό. Για να τον απομακρύνει ο λαός πρέπει να δείξει τη δύναμή του. Οι δρόμοι της Κουάλα Λουμπούρ πλημμύρισαν από χιλιάδες διαδηλωτές παρά την απαγόρευση της πορείας και τις απειλές των αρχών ότι οι διοργανωτές της θα αντιμετωπίσουν ποινικές διώξεις. Η κυβέρνηση δηλώνει απογοητευμένη και τονίζει πως οι διαδηλώσεις αμαυρώνουν την εικόνα της χώρας στο εξωτερικό. Νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο δείχνουμε πως ο λαός έχει μια τεράστια δύναμη. Δεν θα πετύχουμε να αλλάξουμε το σκηνικό αύριο, αλλά αυτό είναι μια αρχή για να δείξουμε ότι μπορούμε να πετύχουμε σταδιακά. Οι διαδηλωτές είναι εξοργισμένοι από τα 700 εκατομμύρια δολάρια, περίπου 520 εκατομμύρια ευρώ, που μπήκαν στον τραπεζικό λογαριασμό του Πρωθυπουργού από ανώνυμο ξένο δωρητή. Το ποσό ανακαλύφθηκε τον περασμένο μήνα κατά διάρκεια έρευνας για κακοδιαχείριση σε κρατικό ταμείο.